Κάτσε. Τη Δευτέρα, πήγε να βάλει τη Δευτέρα και του πήρε. Ναι, ρε, μακριά πρώτη, μην μου το τσιφάτε να μοιράζει. Δεν την κόψε να πει. Εγώ πρέπει να σταματήσω με την πρώτη πρώτη. Τελείωσε, ζωή, ό,τι γίνει. Ό,τι γίνει. Αυτό. Περίμενε. Την έκοψε μία, την κόψε μία, δεν ξανακόβεται καμία.